Πρέπει να σας πω όμως ότι από εδώ και πέρα, μόλις με το καλό μπορούμε να ταξιδέψουμε, θα είναι λόγος για να επισκεφθώ το ωραιότερο και το μοναδικό λουκουματζίδικο που το έχει Έλληνας. Έλληνας! Είναι ο Χρήστος Αδαμόπουλος. Παντού, ναι. Παντού. Τρέχουν σε εμάς τα σάλια. Τρέχουν... Τι λάθος που ακούστηκε. Αλλά θέλω να πω ότι είναι πάρα πολύ νόστιμο και καταλαβαίνετε τι παταγό έχει προκαλέσει στο Μόναχο, σε όλη τη Βαβαρία, ο Χρήστος Αδαμόπουλος. Λοιπόν, να του πούμε την καλησπέρα μας, να τον ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τη σύνδεση. Χρήστο, τι κάνεις? Είμαι καλά και είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι και εγώ στην παρέα σας. Και εμείς πάρα πολύ και χαιρόμαστε όταν γνωρίζουμε Έλληνες οι οποίοι διαπρέπουν όχι μόνο στο εξωτερικό, κάνουν όμως και αυτή την καινοτομία. Να σου πω την αλήθεια, σε αυτή την ερώτηση του θέλεις να δοκιμάσεις να απολαύσεις έναν λουκουμά, τον ωραίο, το γνήσιο, δεν υπήρχε πουθενά. Και πώς ξεκίνησε η σκέψη να γίνει το λουκουματζίδικο? Πρώτα ήταν καντίνα, είναι κάποιες μέρες που μετράει το μαγαζί, σωστά? Ακριβώς. Η σκέψη ξεκίνησε. Η σκέψη ήταν μεταξύ σοβαρού και αστείου. Όταν λοιπόν λέγαμε στους ανθρώπους που αγαπάμε από Ελλάδα και συγκεκριμένα στην πεθερά μου και μας ρωτήσαν τι θέλετε να σας φέρω από Ελλάδα όταν έρθω, η απάντηση ήταν η ίδια. Θέλω να μας φέρεις λουκουμάδες. Μία φορά, δύο φορές, την τρίτη φορά αναρωτήθηκε η κυρία και είπε: Συγγνώμη, ολόκληρο Μόναχο δεν έχει λουκουματζίδικο, δεν έχει λουκουμάδες. Και όντως το ψάξαμε και δεν είχε. Απίστευτο, απίστευτο. Ήταν αυτό το κλικ που έκανε σε εμάς να το ψάξουμε, να το βρούμε. Και γιατί όχι, είπαμε στην αρχή, θα το κάνουμε. Δεν υπάρχει περίπτωση, θα το κάνουμε εμείς. Κάποιος τώρα που μας ακούει θα αναρωτηθεί αρχικά πώς βρεθήκατε στο Μόναχο και κυρίως αν είσαι ζαχαροπλάστης, ασχολείσαι με το κομμάτι αυτό. Ποιος είσαι στα αλήθεια, Χρήστο? Λοιπόν, να πω την αλήθεια. Στην Ελλάδα ήμουν τεχνίτης πλακιδίων. Mm-hmm. Καμία σχέση. 2012, καμία σχέση. Άρα πλάκα μας κάνεις. Ακριβώς. Λοιπόν, ήμουν τεχνίτης πλακιδίων και το 2012 η γυναίκα μου βρήκε σαν εισαγωγός δουλειά στο Μόναχο. Okay. Έτσι λοιπόν ακολούθησα και εγώ. Στην αρχή ήταν λίγο ζόρικα τα πράγματα γιατί δεν ήξερα τη γλώσσα, έπρεπε να μάθω τη γλώσσα. Ασχολήθηκα με άλλα πράγματα. Δεν υπήρχε ποτέ στο μυαλό μου ότι θα ασχοληθώ με τη ζαχαροπλαστική, θα ασχοληθώ με τις λουκουμάδες. Αν μου έλεγαν παλιότερα ότι θα ασχοληθώ με τις λουκουμάδες, θα τους έλεγα: Δεν είσαι τρελός, δεν υπάρχει περίπτωση, δεν το έχω. Κι όμως κάπου μέσα μου το είχα και βγήκε στην επιφάνεια και είμαι πολύ χαρούμενος και το κάνω με πολύ χαρά και πολύ αγάπη. Και βγαίνει αυτό. Και βγαίνει στον κόσμο. Πάντοτε λέμε ότι όταν κάτι είναι νόστιμο, όταν μιλάμε για γλύκισμα, για κάτι το οποίο απολαμβάνουμε. Το βασικό είναι να γίνεται φυσικά με καλές πρώτες ύλες, αλλά κυρίως με αγάπη. Και αυτό το οποίο βλέπουμε στο πρόσωπό σου είναι, νομίζω, ο ορισμός αυτής της αγάπης και το μεράκι το λεγόμενο. Όμως, πες μου λίγο τις πρώτες εντυπώσεις. Είναι take away. Πώς ακριβώς γίνεται, απολαμβάνει ο κόσμος το χώρο σας και βλέπουμε και σχετικά πλάνα. Λοιπόν, ξεκινήσαμε εδώ και 2 χρόνια. Στήσαμε μια καντίνα για να δούμε τις αντιδράσεις περισσότερο των Γερμανών. Οι Έλληνες, οι Τούρκοι, οι άνθρωποι από Ρουμανία το έχουν, υπάρχει παντού με διαφορετικές. Άλλη ονομασία. Ναι, άλλη ονομασία λοιπόν, και άλλο στυλ. Ακριβώς. Όταν ερχόταν ο Γερμανός να δοκιμάσει τις λουκουμάδες με το μέλι το ελληνικό, του έκανε μεγάλη εντύπωση, γιατί δεν είχε ξαναφάει κάτι τέτοιο. Ελληνικό μέλι, λοιπόν, από συγκεκριμένη περιοχή. Είσαι από Νάουσα, σωστά? Είμαι από Νάουσα. Το μέλι μας είναι από Νικήτη Χαλκιδικής. Και κάνει τη διαφορά. Πήγαινε αν θέλεις και λίγο προς τα μέσα στο μαγαζί, έτσι να πάρουμε μια γεύση, μια εικόνα. Και σου υπόσχομαι ότι όταν με το καλό καταφέρουμε να ταξιδέψουμε, θα έρθουμε να σας βρούμε και να σας τιμήσουμε. Είστε σίγουρα ότι θέλετε να πάρετε μια γλυκιά γεύση? Σίγουρα. Άσε τώρα τι μας κάνεις, αλλά... Τι είναι αυτά? Λοιπόν, έχουμε διάφορες σοκολάτες, αλλά... Προσπαθούμε να κάνουμε τη διαφορά με τους αλμυρούς λουκουμάδες. Αλμυρούς δηλαδή, τι έχουν μέσα? Λοιπόν, είναι αλμυροί λουκουμάδες, είναι με φέτα, με γέμιση φέτα, ελληνική φέτα και διάφορα τυριά, ντοματούλα σπιτική, ελίτσα και ρίγανη. Να φέρουμε λίγο Μεσόγειο, πιο κοντά. Είναι Μεσόγειος, αλλά είναι και για εμάς που τα ακούμε τώρα στην Ελλάδα. Για μένα σίγουρα καινούρια γεύση και καινούρια εκδοχή. Άρα, από ό,τι καταλαβαίνω, το εξελίσσετε. Δεν σταματάτε μόνο στο ένα. Δοκιμάζετε και διαφορετικά. Προσπαθούμε να το εξελίσσουμε. Ο κόσμος μυστεύει. Έχουμε κρυφτήσιμους λουκουμάδες. Mm-hmm. Και προσπαθούμε να φτάσουμε όσο πιο ψηλά μπορούμε. Να φέρουμε τους Γερμανούς κοντά, αλλά και τους Έλληνες. Που τους έχει λείψει η Ελλάδα και προσπαθούμε να φέρουμε λίγο από την Ελλάδα μας
ακόμη και στο Μόναχο και γιατί όχι σε όλη τη Γερμανία. Σωστά. Και είναι και μεγάλος ο αριθμός των Ελλήνων που ζουν στη Γερμανία, βέβαια. Πολύ βασικό και αυτό. Φαντάζομαι πόσο μια μεγάλη αγκαλιά έχει γίνει γύρω από εσένα και την σύζυγό σου, η οποία είναι μαζί, είστε μια ομάδα, εργάζονται Έλληνες, είναι και Γερμανοί, οι υπάλληλοι σας. Λοιπόν, οι υπάλληλοι μου προς το παρόν είναι μόνο Έλληνες. Στηρίζουμε τους Έλληνες. Πολύ ωραία. Στηρίζουμε τους Έλληνες, προσπαθούμε να στηρίξουμε αυτούς που έρχονται τώρα, τα τελευταία χρόνια και χρειάζονται λίγη παραπάνω αγάπη, όσοι μερικοί δεν βρήκανε, να το πω έτσι. Ναι, ναι. Και έχουμε τον Γιάννη, ο οποίος είναι από Κατερίνη. Καλημέρα, Γιάννη. Έχουμε τον Χρήστο που είναι από Θεσσαλονίκη. Καλημέρα. Γεια σου, Χρήστο. Και γενικά προσπαθούμε να νιώσουμε κι εμείς λίγο ζεστά. Έτσι, μια οικογένεια. Και χαίρομαι γιατί βλέπω όχι μόνο ωραίες εικόνες, αλλά χαίρομαι γιατί βλέπω ανοιχτά καταστήματα. Κάτι το οποίο εδώ τουλάχιστον δεν μπορούμε να χαρούμε, γιατί είναι μόνο take away. Είναι λίγο διαφορετικά τα πράγματα στη Γερμανία, στο Μόναχο. Τα καταστήματα με take away δουλεύουν. Ο κόσμος περιμένει, ο κόσμος δεν έχει άλλη επιλογή και θέλει να βγει. Δεν μπορεί να μείνει άλλο μέσα. Και το βλέπουμε όσο ανοίγει ο καιρός. Λοιπόν, θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ, να σας ευχηθούμε κάθε καλό, με υγεία και σύντομα να τα πούμε και από κοντά. Πολλά φιλιά σε όλη την ομάδα. Πολλά φιλιά, Χρήστο. Γεια χαρά. Τι ωραίες εικόνες. Να μπορούσαμε να δοκιμάσουμε τώρα λίγο, βρε παιδί μου, έτσι για το καλό, να ξεκινήσει ωραία. Ξεκίνησε ωραία η μέρα μας, αλλά να ξεκινήσει. Γιατί λένε, όταν έχει βροχερό καιρό έξω όπως σήμερα, το θες το λουκουμά σου. Το θέλεις. Μόνο λουκουμά θέλεις. Μόνο. Εγώ το είπα μόλις.